Γεια σας παιδιά, καλησπέρα μου στο βίντεο. Λοιπόν, ξέρω ότι είναι Τρίτη ή Τετάρτη, δεν ξέρω τι είναι. Αλλά όμως επειδή ήθελα από το σούπερ μάρκετ, δεν μπορούσα να σταματήσω να λέω βαριέμαι. Ξέρω σήμερα δεν μπορώ να κάνω βίντεο γιατί είναι Τρίτη, δεν ξέρω να πούμε Τρίτη λοιπόν, είναι το πιο εύκολο. Είναι Τρίτη. Για ποιο λόγο να μην κάνω, άσε το. Οπότε βαριόμουν. Οπότε γι' αυτό έπρεπε να κάνω ένα βίντεο. Λοιπόν, ήρθα στο σούπερ μάρκετ και ήθελα να κάνω ένα tour, σούπερ μάρκετ tour. Οπότε για ποιο λόγο να μην το κάνω, αφού ήρθα στο σούπερ μάρκετ τώρα. Να το κάνω λίγο αυτό, λίγο να μην πέσει το κινητό, ρε. Να το πω. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Είχα να φέρει πολλά πράγματα από το σχολείο. Είχε ένα πράγματα για το σπίτι. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Πρώτο πράγμα είχαμε, να σας δείξω λίγο πρώτο το outfit μου. Λοιπόν, αυτά τα jeans εδώ πέρα, με κίτρινα, αυτή η μπλούζα, που δεν είναι κοντομάνικο. Και κοιτάξτε τι έκανα. Αλλά είναι και κρύο. Τώρα, όταν είναι κρύο. Και εδώ είναι όταν είναι ζέστη. Είναι κοντομάνικα όλα αυτά τέτοια. Με βοήθησε λίγο η μαμά μου. Επειδή έχει γένεια εκεί. Και φόρησα και αυτά τα παπούτσια. Εδώ πέρα. Θα σας δείξω και φόρησα από κάτω αυτή η ζακέτα. Λοιπόν, πήραμε την ομπρέλα, γιατί δεν είχαμε, γιατί τα έχει χαλάσει όλα δεχώς. Πήραμε μετά τα έχω εγώ, επειδή δεν είχε πια εκεί στο μίσιο ομπρέλες και το ένα ήταν μικρό για μένα. Ήταν μικρό και ποιο λόγο να το πήρα, οπότε δεν το πήρα και είπα ότι θα φέρω αύριο ομπρέλες, οπότε θα πήρα και η γιαγιά μου. Πήρα μετά. Πήγα μόνο εγώ με την μαμά μου γιατί έβρεχε ψωμί. Πήρα μόνο ένα ψωμί γιατί δεν. Πήγαμε στο πρώτο φούρνο και δεν είχε. Και μετά πήγαμε στο άλλο φούρνο και πήγα μόνο εγώ γιατί έτρεχα λίγο πιο. Αλλά κάτι ήτανε ότι είχε ο αέρας με σπρώχνει όταν έτρεχα μόνο εμένα. Και τα μαλλιά μου πήγαιναν και ο αέρας με έσπρωχνε από πίσω. Εγώ ήθελα να πάω μπροστά, αλλά αυτός με έσπρωχνε από πίσω. Όχι ο αέρας, δηλαδή. Μου πείτε ότι να μου πείτε κάποιος έχει όνομα αέρα. Όχι παιδιά, ο αέρας άρχισε να με σπρώχνει από πίσω. Δεν ξέρω αν θα με πιστεύετε, αλλά αυτό είναι αλήθεια. Και όταν έτρεχα για τη μαμά μου, επειδή είχα πάει το ψωμί, δεν μπορούσα να τρέχω επειδή ο αέρας με έσπρωχνε από πίσω. Έλα το λέει. Μετά πήραμε κοκακόλα. Για το μπάνιο πήραμε αυτό το πέρα, πώς λέγεται αυτό, δεν ξέρω. Ένα και ένα πήραμε. Μετά πήραμε για το πάτωμα. Παίρνουμε το πάτωμα. Πήραμε μετά για την σόμπα, για την τουαλέτα, για όλα. Μετά να βγάλω το νερό γιατί πήραμε ανατολιά. Έκλεισε το βίντεο. Λοιπόν, ήταν η γιαγιά μου. Ας αρχίσουμε εμείς. Πήραμε αυτό για το μπάνιο που το βάλουμε στην τουαλέτα. Μετά το βάλουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς θα το κάνω εγώ τώρα. Θα βάλω κάπου εδώ. Λέτε, θα μένει.
Όχι. Ωραία. Σκεφτόμαστε εδώ λοιπόν. Μετά έχουμε την απόδειξη και το πρωτοφολίσμα μας. Πάμε στο άλλο. Πήραμε Lay's, πήραμε σαλάμι και πυρί και άλλα πατατάκια, Cheetos, πήραμε ζάχαρη. Ο αδερφός μου κλαίει γι' αυτό το κάνω στο δωμάτιό μου. Μπανάνες. Πήραμε γλυφιτζούρι. Πήραμε ένα από αυτό και άλλο γλυφιτζούρι. Μετά πάμε στην σακούλα που είναι η τελευταία σακούλα. Αυτό είναι για να κάνουμε κάτι, κανένα γλυκό. Ορίστε. Έχουμε αυτό. Πήραμε δύο από αυτά επειδή δεν ξέραμε ποιο είναι καλύτερο, οπότε πήραμε δύο. Πήραμε φασόλια, χοντρά, πολύ χοντρά, αλλά εδώ φαίνονται ότι είναι λεπτά, αλλά εδώ λέει ότι είναι χοντρά. Ακάλα. Ξέρω. Και άλλα φασολάκια, φασόλια μέτρια. Χώρα. Κανάδας. Η Κανάδα. Άνοιξε εδώ. Open here. Το ξέρουμε ότι ανοίγεται αυτή. Λοιπόν, τελειώσαμε. Να ανοίξω ένα από αυτό εγώ. Λοιπόν, δεν ξέρω, για να κάνουμε ένα challenge, δεν ξέρω λοιπόν τι είναι αυτά. Δεν τα έχω δοκιμάσει στη ζωή μου. Είναι burger, σαν burger είναι χάριμπι νομίζω. Χάριμπο λέει, ή όχι. Πώς λέγεται ελληνικά ρε, τέτοιον, δεν ξέρω. Ας πάρουμε τη σαλάτα. Τη σαλάτα λέτε. Όχι, θα πάρουμε αυτό λοιπόν. Δεν είναι σαλάτα. Μυρίζει ωραία. Θα έχω και τον αδερφό μου. Μήπως θέλει και αυτός θα ξυπνήσει. Λοιπόν, είναι πολύ ωραία να παίζω, αλλά όμως θα πρέπει να το φάω. Δεν το έχω δοκιμάσει και πρώτη φορά, εντάξει το έχω δοκιμάσει. Πρώτη φορά που το έχω δοκιμάσει μου άρεσε. Λίγο να πάω στο λατά και δεν μπορούσα. Οπότε παιδιά θα το δοκιμάσουμε αυτό και πολύ δεν μπορώ. Δεν έχω ούτε νερό μαζί μου. Έχω ένα μπουκάλι, ήταν από χθες το βράδυ. Είπα χθες το βράδυ επειδή δεν μπορώ να μιλήσω. Ιου. Πήγα. Όχι. Λοιπόν, αυτό το δίνω 1-0. Εντάξει, ας το δίνω 1. Εντάξει, δεν ήταν λίγο σαν... Αλλά ας δοκιμάσουμε τη σαλάτα. Αυτό το σαλάτα είναι, ξέρω. Πάμε. Μαζί και τα δύο και κάτω και πάνω. Δοκίμασα τη σαλάτα και εδώ από κάτω. Άπα. Πήρε λίγο από το μάλι. Ωραία. Πολύ ωραία. Το δίνω ένα 10. Λοιπόν, πάμε στην... Αυτό τι είναι? Κουφτέκι. Αυτό είναι κόκκινο. Πρέπει να είναι καφέ ή μαύρο. Καλά. Ντομάτο δεν βάλετε στο μπέργκερ. Λοιπόν, δοκιμάζουμε το μπιφτέκι. Το μπιφτέκι
Εντάξει. Λίγο καλό. Και εδώ κάτω. Είναι το ίδιο με το τέτοιο που είπα όταν έβαλα 0. Όταν έβαλα 1. Είναι το ίδιο σαν αυτό όλο. Για να το δοκιμάσουμε μαζί. Και τα δύο. 1, 2, 3. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ας δοκιμάσουμε και τα δύο. Και τα όλα μαζί. Γιατί λέω ότι αυτό δεν γίνεται. Κοιτάξτε παιδιά, φαίνεται σαν να έχω δοκιμάσει αληθινό μπέργκερ. Όλοι μαζί. Είναι κάτι crazy που είναι crazy. Δεν μπορώ. Είναι τέλειο. Λοιπόν, λέμε, την Κυριακή θα κάνω ένα challenge που δεν μου άρεσε, τα πράγματα που δεν μου αρέσουν. Και πάμε λίγο στα φιτζούρια. Λέτε, πρέπει να πάω γρήγορα γιατί δεν έχει μπαταρία το κινητό μου. Δεν ανοίγει. Ρε, δεν ανοίγει. Τώρα άνοιξε. Λοιπόν. Τι έχω χάσει τη γλώσσα μου έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι με strawberry. Λοιπόν. Το δίνω 1-2 γιατί δεν είναι και πολύ ωραίο. Σε νόμιζα. Όχι, δεν μου άρεσε. 1-2 το δίνουμε. Δεν θέλω να το ανοίξω το άλλο. Αλλά αυτό είναι κόκκινο όπως και αυτό, οπότε. Good pop. Good pop. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να βάλω όλα αυτά γρήγορα στη θέση τους. Γιατί δεν με σκοτώσουν. Όχι στο λοιπόν, παιδιά, θα κάνω ένα challenge από τα πράγματα που δεν μου αρέσουν. Όπως είδατε, το γλυφιτζούρι δεν μου άρεσε. Γιατί, εντάξει, τρώω σοκολάτα και τέτοια, αλλά όχι γλυφιτζούρια. Τα γλυφιτζούρια ήταν το πιο πράγμα. Το πιο πράγμα που δεν μου άρεσε. Το πρώτο πράγμα που δεν μου άρεσε, γιατί δεν μου άρεσαν. Γιατί ήταν σαν κάτι να ήταν μέσα. Σαν να ήταν κάτι. Δηλαδή κάτι σκοτωμένο. Δεν μου άρεσε καθόλου γιατί από αυτό το reason. Ήτανε δεν μου άρεσε καθόλου. Οπότε δοκιμάστε τα παιδιά και πείτε μου, είναι καλό ή μόνο δεν μου άρεσαν εμένα ή κάτι imaginary γίνεται σε μένα. Δεν ξέρω το. Οπότε παιδιά, ναι, πρέπει να βγάλω όλα αυτά τα ρούχα. Κοιτάξτε τι έγινε. Εδώ έγινε σαν να είμαι αγόρι. Έτσι τα έχουν τα κρεβάτια τα αγόρια. Δείτε αυτά τα αγόρια. Αυτό είναι αληθινό. Αυτό είναι αληθινό, το ξέρω, είναι αληθινό γιατί ποτέ έχετε μόνο snacks σε όλο το κρεβάτι σας, μπανάνες και τέτοια. Και από κάτω. Ναι, τα κορίτσια σας λέω ότι είναι καλύτερα. Εντάξει, εγώ βαριέμαι κάποιες φορές, αλλά. Λοιπόν, παιδιά, έχω βγάλει ένα καινούριο handshake. Βγάζω πάντα καινούρια handshakes. Ναι. Ας αρχίσουμε. Καινούριο handshake είναι 1, 2, 3, 4, που είναι κάπως 1, 2, 3, 4, που έτσι νομίζω είναι να βάλω σε ένα εύκολο. Να βάλω ένα εύκολο. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Όχι, δεν θυμάμαι. Ρε, δεν είναι τίποτα εύκολο. Ας βάλουμε αυτό. Αυτό είναι εύκολο.
Εντάξει, αυτό δεν είναι έτσι, αλλά ναι. Μην ξεχάσετε κάτι, έγραψε like και το like και γεια!